Πριν τον καρκίνο, νόμιζα ότι ήξερα τι σημαίνει ζωή. Ξυπνούσα, δούλευα, έτρεχα, γελούσα, αλλά μέσα μου κάτι έλειπε. Έπαιζα ένα ρόλο που ούτε εγώ ο ίδιος δεν πίστευα πια. Μέχρι που μια μέρα ήρθε η διάγνωση και όλα σταμάτησαν. Και κάπου εκεί, μέσα στη σιωπή, κατάλαβα πως δεν ζούσα τόσο καιρό. Απλά επιβίωνα. Ακόμα θυμάμαι την πρώτη εξέταση και το πως βαριά στέναζε ο γιατρός όταν με εξέταζε. Δεν ήταν σίγουρο, αλλά μέσα μου το ήξερα. Λίγες εβδομάδες αργότερα βγήκε η διάγνωση. Hodgkin λέμφωμα, στάδιο 2Β. Ήταν λίγο παράξενο γιατί εκείνη τη στιγμή δεν ένιωσα φόβο, αλλά ένα τεράστιο κενό. Ήταν λες και κάποιος πάτησε την παύση και ξαφνικά όλα γύρω μου έγιναν ασήμαντα. Είναι απίστευτο το τι σκέψεις έρχονται στο μυαλό όταν ο θάνατος σου χτυπάει την πόρτα. Πως έζησα τη ζωή μου κυνηγώντας το χρήμα και τις ανούσιες απολαύσεις της στιγμής ή κυνηγώντας νόημα, ουσία και αγάπη. Φυσικά και ήταν το χρήμα και οι απολαύσεις και ένα μάτσο αποτυχίες. Και κάπου εκεί κατάλαβα πως δεν κρύβεται εκεί το νόημα, αλλά σε εκείνα τα πράγματα που το χρήμα δεν μπορεί να αγοράσει. Και έτσι ξεκίνησε ένα μεγάλο ταξίδι. Όταν πήρα τη διάγνωση στα χέρια μου και ήταν πλέον σίγουρο, έκανα μία ερώτηση. Την πιο ανθρώπινη που μπορείς να κάνεις όταν όλη σου η ζωή γκρεμίζεται σε μία στιγμή. Γιατί σε μένα? Γιατί? Η απάντηση όμως δεν ήταν πουθενά. Κανείς δεν την είχε. Ούτε γιατροί, ούτε φίλοι, ούτε οικογένεια, ούτε κανένας. Έμεινα μόνος μου με αυτό το γιατί και έπρεπε να αποφασίσω τι θα κάνω. Θα το αφήσω να με φάει ή θα το κάνω καύσιμο? Και κάπου μέσα σε αυτό το χάος κατάλαβα κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Ότι δεν έχεις σχεδόν ποτέ τον έλεγχο για το τι θα σου συμβεί. Έχεις όμως τον πλήρη έλεγχο για το πώς θα επιλέξεις να σταθείς. Από εκείνη την ημέρα, τίποτα δεν ήταν το ίδιο. Μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά θεωρώ πως η μεγαλύτερη μάχη του ανθρώπου είναι ενάντια στον ίδιο του τον εαυτό. Έχουμε ξεχάσει να εκτιμάμε, θεωρούμε πολλά δεδομένα και συμβιβαζόμαστε με πολύ λιγότερα από όσα πιστεύουμε ότι αξίζουμε. Λένε πως ο Θεός δίνει τις πιο δύσκολες μάχες σε αυτούς που μπορούν να τις κερδίσουν. Εγώ δεν ζήτησα να παλέψω, αλλά ο καρκίνος ήταν σίγουρα η μάχη που χρειαζόμουν για να γυρίσω το νόμισμα και λίγο από την άλλη και να δω τη ζωή αλλιώς. Όλη μου τη ζωή κυνηγούσα το χρήμα και τις απολαύσεις της στιγμής, μέχρι που αρρώστησα και κατάλαβα πως το νόημα κρύβεται στη μεταχαρά και σε όλες εκείνες τις στιγμές που το χρήμα δεν μπορεί να αγοράσει. Κάπου διάβασα πως οι δυσκολίες στη ζωή επαναλαμβάνονται μέχρι ο άνθρωπος να πάρει το μάθημά του. Μετά από ένα χρόνο ψυχοθεραπεία, αμέτρητες ενδοσκοπήσεις και πολύ γράψιμο, είμαι σχεδόν πεπισμένος ότι το βρήκα το μυστικό. Δυστυχώς δεν χωράει μέσα σε ένα βίντεο, γι' αυτό αποφάσισα να αφηγηθώ όλη την ιστορία με όλα τα μαθήματα που πήρα από όλες τις μάχες που έδωσα μέσα σε ένα βιβλίο. Μπορεί να μην κέρδισα όλες τις μάχες, αλλά κέρδισα σίγουρα τον πόλεμο. Γιατί μετά από 2 ολόκληρα χρόνια δηλώνω επιτέλους cancer free. Και τώρα είναι που ξεκινάει το καλό.